Γελάω, δεν μπορώ, γελάω. Με τους ανθρώπους γελάω. Μου στέλνε μηνύματα από χθες ένας Γιώργος. Εγώ πολύ ευγενική να απαντάω. Η Ήρα μου λέει θα σου την πέσει. Έλα μωρέ Ήρα, της λέω, σιγά, τι θα μου την πέσει, κουβεντούλα κάνουμε, συζήτηση. Ξέρεις πόσος κόσμος είναι μόνος του και θέλει μια κουβεντούλα, έτσι απλά κουβεντούλα θέλουνε. Μην αγχώνεσαι. Μιλάμε. Εκεί πέρα λέμε. Κάποια στιγμή πάει και η συζήτηση προς τα εκεί. Του λέω, κοίταξε να δεις, δεν ενδιαφέρομαι, μην χάνεις τον χρόνο σου. Εντάξει, όχι, όλα καλά, ναι, συζήτηση κάνουμε, ναι. Και λέω, κάποια στιγμή λέω, εντάξει, δεν μπορώ τώρα να μιλάω και συνέχεια όλη μέρα σε ένα messenger, δηλαδή έχω και άλλες δουλειές. Τα ξαναλέμε μετά. Γεια σας, πάει ο Γιώργος. Με μπλόκαρε. Γιώργο, είχαμε. Αν ήταν και Γιώργος, δεν ξέρουμε. Δηλαδή, τι γέλιο που έχετε.